Μαμά. Είναι φανατικός καπνιστής. Τσουμάκι είναι το κινητό. Ρε βρωμιάρη, δικό σου το κινητό, εμένα στα αρχίδια μου. Αυτό να κάνω. Μαλάκα έχει θολώσει η εικόνα. Θα φορέσω εσύ τον αυτό. Είναι εσένα που θα το κάνει. Είναι ο Ντιέγκο και ο Κώστα. Ο Ντιέγκο. Μην έρθετε λίγο, να δεις τα κάνετε. Πάλι στο σπάτι κανένα, αυτό γκέι ρε μαλάκα. Πάω δεν θα μου γυρνάει στα αρχίδια. Έχει περίπτερο εδώ κοντά. Καλέ. Έχει περίπτερο εδώ. Ναι, έχει. Όλο ευθεία εδώ. Όχι. Κλειστά. Λάθος από εκεί. Όχι, όλα Έχει, αλλά είναι κλειστά. είναι και όλα κλεισμένα. Άμα πας 100 μέτρα. Σταμάτα να τραβάς κουράστηκα. Μαλάκα μου θυμίζει Ρε βλάκες, κάποιον δεν έχω μπαταρία. από ένα Mickey Mouse, αλλά δεν θυμάμαι ποιον. Και όπως είναι, κοιτέλες και έχει χάσει τις γονείς. Δεν λέω για το σκυλί, για τον Πακιστανό αριστερά. Πάμε να του μιλήσω, αλλά με τρόματα. Μάκη. Τι κάνετε. Έχει και ντάνς. Χαμένος. Δεν το ξέρεις αν έχει περίπτερο, εδώ κοντά. Δεν έχει. Τι θέλει. Δεν θέλω να πω κάτι να πιω. Καλύτερο που είναι. Έχει... Έχει καλά πράγματα ή είναι. Σιγάρα και κοκκοπόλα και αυτό όλα πράγματα. Λιγμένα. Κολαράκι, κολαράκι. Κομπόλα θέλετε. Το δίπλα στην ώρα. Ναι. Αναπτήρα. Αναπτήρα. Είναι παρόμοιο με την πριτσόλα. Είναι ρόγιο. Έλα πάμε για περίπτερο. Εκτός από μπριτζόλα και πιφτέκια, τι άλλο έχει. Ναι, δεν έχω φάει. Τι? Πιο προχωρημένο, θέλεις άλλα φαγητά, θέλεις κανένα σταυρό, Έτσι. Να τα πλαμαράκι. λίγο υποβάθμιση, είσαι πολύ ρано. Έχει καναπτήρα. Έχει καναπτήρα. Πού είναι η Άκη.